Αυτά είναι τα Daxten. Τα νέα φυσίγια της Labro, γεμισμένα με βολφράμιο. Και με αυτά θα ξεχάσετε ό,τι γνωρίζετε μέχρι σήμερα για τα φυσίγια. Το βολφράμιο έχει 67% μεγαλύτερη πυκνότητα, μεγαλύτερο ειδικό βάρος από το μόλιβδο. Είναι πάρα πολύ βαρύ και κάνει απίστευτα πράγματα. Το Daxten δεν είναι απλώς μία εναλλακτική για εκεί που δεν μπορούμε να κυνηγήσουμε μολύβδινα σκάλια. Το Daxten είναι εκεί που τελειώνουν τα σκάλια. Λόγω της μεγάλης πυκνότητας, το βολφράμιο, τα σκάλια από το βολφράμιο διατηρούν πολύ περισσότερη ταχύτητα από ότι ο μόλιβδος ή τα άλλα σκάλια όπως ο χαλκός, το βυσμούθιο ή το ατσάλι. Επομένως, το φυσίγγι είναι απίστευτα αποτελεσματικό στις πολύ μεγάλες αποστάσεις. Επιπλέον, τα σκάλια λόγω της σκληρότητάς τους έχουν τρομερή διάτρηση και όπως είπα πριν, λόγω του αυξημένου ειδικού βάρους έχουμε πιο πολλά σκάλια. Για ποιο λόγο? Όταν με το μολύβδινο πάμε για παπιά με νούμερο 4 για παράδειγμα, με το βολφράμιο θα χρησιμοποιήσουμε νούμερο 9,5. Ναι, 9,5 όπως τα ακούτε. Μη σου φαίνεται παράξενο. Το 9,5 είναι πιο αποτελεσματικό από ότι το μολύβδινο 4. Και επίσης σε ένα φυσίγγι με 32-36 γραμμάρια, στο νούμερο 9,5 έχουμε τα διπλάσια σκάλια από ότι στο μολύβδινο νούμερο 4. Αυτό το φυσίγγι το αναπτύξαμε μαζί, έχουμε δουλέψει τα τελευταία 3 χρόνια, το έχουμε δοκιμάσει σε κυνήγια, στον πίνακα. Γιάννη, πραγματικά εκεί που σταματάει η λογική με τα μολύβδινα σκάλια, ξεκινάει το Daxten. Είναι ασύλληπτο αυτό που συμβαίνει και πάντα με σεβασμό στο θύραμα. Δεν υπάρχουν τραυματισμοί σε τεράστιες αποστάσεις. Είναι τέτοια η ενέργεια που έχουν τα σκάλια του Daxten που πραγματικά σε αποστάσεις μετά τα 70 μέτρα είναι διάτρητα όλα τα θύραματα. Δηλαδή στην πράξη μιλάμε για παπιά στα 70, 80, 90 μέτρα. με τρίμερο σκάλια. 9,5, 8. Το έχουμε βγάλει σε δύο τύπους, 32 και 36 γραμμάρια. Το 30 βγαίνει σε 9,5 και 8 και με αυτό μπορούμε να κυνηγήσουμε παπιά, φάσες και χήνες ακόμα, έτσι. Εγώ δεν θα δίσταζα να κυνηγήσω χήνες με 9,5 και με 8 νούμερο, 32 γραμμάρια ή 36 γραμμάρια. Και το 36 γραμμάρια δηλαδή, σε νούμερο 7 και 8. Άρα λαγό, χίνα, νομίζω μέχρι εκεί. Επομένως με τα 36 γραμμάρια είναι σαν να έχουμε ουσιαστικά 72 γραμμάρια μολύβδινα. Κάπως έτσι. Αν θα μπορούσαμε να είχαμε. Αλλά και πάλι είναι κάτι που δεν μπορείς να το συγκρίνεις με τα μολύβδινα σκάλια, γιατί η επιβράδυνση που έχει είναι πάρα πολύ μικρή σε σχέση με τα μολύβδια. Άρα λοιπόν οι ταχύτητες, το Daxten κλωτσάει και λιγότερο γιατί έχει ταχύτητες πιο χαμηλές σε σχέση με ένα πάρα πολύ δυνατό ατσάλινο ή μολύβδινο, γιατί κρατάει πιο εύκολα την ταχύτητά του. Έτσι ακριβώς. Και να σημειώσω εδώ ότι είναι πολύ σημαντικό να ενημερώσουμε τον κόσμο, να σας ενημερώσουμε εσάς ότι λόγω του ότι χάνει την ταχύτητά του πολύ πιο αργά από ότι τα υπόλοιπα είδη σκαγίων, πρέπει να προσέξουμε και με την προσκόπευση, να κάνουμε σχεδόν τη μισή προσκόπευση από ό,τι θα κάνουμε με τα μολύβδινα σκάγια. Άρα είπαμε ότι είναι σαν video game, γιατί ουσιαστικά εκεί που είναι το θύραμα σχεδόν εκεί ρίχνεις, ειδικά σε αποστάσεις μέχρι τα 50 μέτρα, ρίχνεις επάνω του. Το Daxten είναι γεμισμένο με Magnum κάλικα. Είναι μια πολύ ιδιαίτερη κατασκευή. Το Daxten θα πρέπει να ρίχνεται με όπλα που έχουν επιστοποιηθεί για ατσάλινα σκάλια και συνιστάται η χρήση τσόκ από 5 ως 3 άστρα. Το Daxten πωλείται σε κασετίνα των 5 τεμαχίων. Σίγουρα δεν είναι ένα φυσίγγι το οποίο θα το ρίξουμε με τις κούτες. Για πες μας όμως ποιος θα μπορούσε να αγοράσει αυτό το φυσίγγι, γιατί να το χρησιμοποιήσει? Πραγματικά, ενώ είναι ένα φυσίγγι το οποίο είναι αποτελεσματικό από νορμάλ αποστάσεις, αλλά η ειδικότητά του είναι οι μεγάλες αποστάσεις, εκεί που κανένα άλλο φυσίγγι δεν μπορεί να μας δώσει, δηλαδή αποστάσεις μετά τα 70 μέτρα, πραγματικά μπορεί να σώσει τη μέρα σε κάποιους κυνηγούς όταν κυνηγάμε χήνες, υπάπιες, λαγό, φάσες, αλλά η συνάντηση με το θύραμα είναι πάρα πολύ μικρή. Τότε αξιοποιούμε τις λιγοστές πιθανότητες που έχουμε, τις λιγοστές συναντήσεις που έχουμε με το θύραμα, ούτως ώστε να γυρίσουμε επίσης στο σπίτι με κάρπωση. Άρα λαγό, κάποιος κυνηγάει, λαγό θα πάει
είναι τα κυνήγια. Για έναν ήμουν λαγοκυνηγός δεν θα έρθει άλλο φυσική. Πρώτα απ' όλα, το άλλο πλεονέκτημα που έχει, λόγω του ότι τα σκάγια έχουν πολύ μικρή διάμετρο, αν το φεκίσεις στο λαγό, ακόμα και σε κοντινή απόσταση, δεν θα το χαλάσεις. Είναι τόσο μικρές οι τρύπες που δεν πρόκειται να χαλάσεις το κρέας του. Και την ίδια στιγμή θα μπορείς να έχεις αποτέλεσμα σε πολύ μεγάλη απόσταση, αν τυχόν δεν μπορέσεις να τον βολέψεις κοντά. Άρα, αν κάνεις λίγα κυνήγια το χρόνο και θες να πας κάπου μακριά υπό δύσκολες συνθήκες και δεν θες να ρισκάρεις τα φυσίκια σου, άρα είναι μια εξαιρετική επιλογή. Εγώ θα έλεγα επίσης κάποιος που θέλει να δοκιμάσει ένα εξωτικό φυσίκι. Θα θες να αγοράσεις ένα supercar, αλλά δεν μπορείς και τουλάχιστον να το οδηγήσεις για 10 λεπτά, ένα τέταρτο. Δηλαδή να ρίξεις μερικές βολές για να καταλάβεις περί τίνος πρόκειται. Ένα καλό μολύβδινο στα 30 μέτρα με 3 άστρα έχει περίπου 80% συγκέντρωση στα 75 εκατοστά. Να πούμε ότι το Dachstern αυτή η συγκέντρωση επιτυχάνεται στα 55 μέτρα περίπου. Από τα 50 πάνω μέχρι 60 μέτρα. Επομένως θα έλεγα ότι με το Dachstern οι βολές στα 60 μέτρα είναι πάρα πολύ εύκολες και γενικά δεν συνιστούμε για βολές κάτω από τα 50 μέτρα, είναι overkill. Επομένως είναι ενδείκνυται για χρήση από τα 60 μέχρι 100 μέτρα. Ρίχνουμε τα 30 μέτρα. Πρώτη του φεκιά ένα Biturbo 36, νούμερο 6. Δεύτερη του φεκιά ένα Dachstern 36, νούμερο 8. Να δούμε τη διαφορά στη συγκέντρωση. Λοιπόν, τώρα εδώ η εικόνα μιλάει μόνη της, έτσι. Το Biturbo είναι αρκετά δυνατό φυσίκι, με πολύ καλή συγκέντρωση. Βλέπετε ότι στα 30 μέτρα έχουμε μια συγκέντρωση της τάξης του 80% και λίγο παραπάνω ίσως. Στους 75 πόντους, έτσι. Εδώ είναι το Dachstern. Η ίδια συγκέντρωση είναι περίπου στους 37,5 πόντους. Βλέπετε. Επομένως, η διαφορά είναι τεράστια. Τα πολλά λόγια είναι φτώχεια, αξίζει τη δοκιμή για να δείτε πραγματικά τη μεγάλη διαφορά. Το νέο Dachstern 32 και Dachstern 36 συμπληρώνουν τα δύο άλλα φυσίγια, Bismuth από βυσμούθιο και Supercop από χαλκό, τα νέα φυσίγια της Labro με μη μολύβδινα σκάγια.